Στο πλάι τώρα, στο πλάι. Τραβάει ρε μαλάκα, γιατί να έχω πατήσει. Βίντεο είναι. Ναι. Τραβάει, 10 δευτερόλεπτα εξάλλου. Τι δεν έχει κάνει ρε μαλάκα τη μία. Τα κόλπα τα καινούργια. Καταραμένο κολλάν τώρα πάλι. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Ναι, μαγγελιό ρε μαλάκα. Τώρα ξέρεις και να τις πάρεις, δεν θα φύγουνε. Κοίτα, δεν θα φύγουνε τίποτα. Και τις δύο μαζί θα τις πάρω, κοίτα. Δώτε. Του κάνεις μεγάλη χαλάστρεση τώρα, έτσι. Δεν μας άρεσε λέω το παλικάρι, είναι μαλάκα. Έλα πιάσε τα πλάσα να βάζω πάνω ψηλά. Τα μαλάκα. Κάνω, τραβάω βίντεο.